Έντα τα στεφανώματα και κλώσκουμε σαν τώρα θα πάμε στο σπίτι γάμου. Στο κλώσιμο το έπαιζε. Οτιδήποτε. Στο κλώσιμο δεν πάει και το Κυρτζίας τίποτα. Το Κυρτζίας το χόρευανε μπροστά. Απράνω το έπαιζε. Χόρευανε μπροστά η Αζάπ. Αζάπ, η κορίτσια, παιδιά. Χόρευανε μπροστά συνήθεγε στο γάμο. Πρώτα παίρνανε πέρα. Εκεί πήγαμε στο σπίτι. Έγινε σε διασκέδαση όλα τα σκόπια. Θέλανε να εξηγήσουν, δεν ευχήνανε. Μάλιστα. Άλλο τίποτα ιδιαίτερο για τον γάμο τραγωδία. Όχι άλλο δεν γίνεται. Τραγωδία έλεγαν 3 ημέρες σε τραγώδαν, ό,τι προφτάνε. Σωθυμίεμαν. Ναι, τραγωδίες έλεγαν. Το θύμημα. Θύμημα έλεγαν. Καμάρωμα. Από καμάρωμα. Μήπως έλεγαν το τίμημαν ή θύμημαν. Αθυμιάζομαι έλεγαν. Αθυμιάζομαι. Τι είναι και θυμίωμα και ο να φυσκείς. Εθυμίαζαν το κάθε Στέφανο. 7 μόνο Στέφανα έμπαινανε. Και ο Ποπάς. Όχι ο Ποπάς. Ο τραγωδάνο και εμεργετής απέσε τραγούδια και θυμίαζαν και όλοι τους. Αρχηγός Ένα λεπτό να στείλει ο κύριος Λαφνίδης. Ο Παπάς έρχουσον εθυμίαζαν και κράτην των χωρών. Όχι μιλάμε, χίδα το βούδια. Εγώ το είδα εδώ μάλιστα όταν στεφάνωσε τον κουβάρο τον Αλέξανδρο. Εδώ είναι μπορεί. Μήπως εκεί έγινε δεν το εξής. Αυτός ο τρόπος του θυμίγματος είναι της περιοχής της Αργυρουπόλεως. Μήπως και εμείς το Αργυρουπολίτη μας. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Μήπως όμως εδώ με την επάνωδο επανήλθε αυτό το έθιμο λόγω μεγαλοπρεπίας και τα λοιπά από τους Αργυροπολίτες ξανά εις τους κατοίκους της περιοχής του. Κοιτάξτε με. Αν το είδαμε εδώ, αν το είδαμε εδώ, και αν αυτοί όπως ο κύριος Παύλος που ήταν λυρικής εκεί δεν το είδε ποτέ, πιστεύω ότι ισχυροποιεί οι θέσεις του. Να σας πω κάτι. Αυτή η άποψη την οποία παίρνετε είναι σωστή αναμφισβήτητος. Εγώ λέγω ότι αυτό που λέει ο κύριος Παύλος θα συνέβαινε εκεί όπου δεν είχαν παπά. Και δυστυχώς εκεί όλα τα χωριά δεν είχαν παπά. Ο Παπαϊσάκ στη χωρία μου είσαι 7 χωρία. Και κατά αυτόν τον τρόπο ήταν δυνατό να προλάβει να είναι και να περιμένει να κάνει και το θυμίαμα κλπ. Πάντως εκεί όπου υπήρχε η ιερεύς, εσύρνεν το χωρόν ο ιερεύς, εθύμενε, εκράτνεν μπροστά από εσύρνεν το χωρόν, σ' αριστερόν το σέρνατε κράτνεν το δεξέν τη γαμπρού και με το δεξέν εκράτνεν το θυμεντέν και έτσι θυμίαζεν και πίνανε χορόμπα το το μάλ. Εάν παίξω μέσα τώρα έναν θύμημα. Λοιπόν το θύμιγμα. Ναι. Θα τραγουδούμε. Παίξω. Así, manas, cariño.
Αυτό αποτελούσε μια ακροστιχίδα, μια ακροστιχίδα από το α μέχρι το ω. Σας δίνουμε μερικά αποσπάσματα. Άρχιζε ως εξής: αρχή όταν ευλόγησε Κύριος ο Θεός μας των πρώτων γάμων τίμιων τον εγκανάτη πόλη, βάλει ο νους μου να υπώ δια τους νεονύμφους, Κύριε Θεέ φύλατε τους νεονύμφους τούτους. Να το απαγγείλουμε όλο. Γένος είσαι ευγενικών και λίαν τιμημένων, και απ' τον Θεόν τον ποιητήν είσαι ευλογημένον. Δώσ' με Χριστέ μου, δώσ' με δύναμη καλήν καρδίαν, σαν άρχισα κι εγώ ξένη να τελειώσω όλα. Έτσι πρέπει να αρχινώ και να τελειώσω όλα, Κύριε Θεέ φύλατε τους νεονύμφους τούτους. Ζευγάρι τέρι γεννηθεί θέλεις μετά της κόρης, ως όρισεν ο Κύριος και γράφει και ο νόμος. Οι ιερείς ας βάλουν τα πιτραχίλια τους, και εμείς που ευρεθήκαμε να πούμε τον Κύριον ελέησον, λάμπει η νύφη και ο γαμπρός, λάμπουν και οι λαμπάδες, τραγουδούν τα παλικάρια, ψάλουν οι ποπάδες. Μυστήριον που εγνώρισε το γένος των ανθρώπων, ξένος ξένη να ανταμωθεί με τα σευχάς των πατέρων. Πατέρα, μητέρα τίμησον, να έχεις την ευχήν των, αν θέλεις να έχεις άσυλον θεμέλιον σονίκων. Τι ο Θεός εξίωσεν, τι θαύμα είναι τούτο, ξένος ξένη να ανταμωθεί και να είναι η δική του. Χαίρονται και εφραίνονται και να τεκνοποιήσουν και να ευαρεστήσωσι Θεόντε και Πατέραν, ψηλά κοιτάζω να ειδώ κόρην αρματωμένη και από τον Θεόν τον ποιητήν να είναι ευλογημένη. Ω Παναγία Δέσποινα, μύτη του λυτρωτού μας, βοήθησέ μας Δέσποινα να έχουμε την ευχή σου. Και μετά αρχίζουν οι παρενέσεις προς την ύφη. Θύμη των έγαμων, θύμη και την εγάμψαν, κόρη τίμα των πεθερός ασογγύρης καλίων, κόρη τίμα την πεθεράς ασυνμάνας καλίων, κόρη τίμα των δράδελφας ασαδέλφας καλίων, κόρη τίμα την κυράς ασυμπατσής καλίων, κόρη τίμα το Στέφανος